Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια συμμορία. Ακούστε με τι θα σας πω, γράφω ιστορία. Ανθρώπους τόσο απλιστούς δεν ήξερα, δεν είδα. Πληγώσανε, προδώσανε μια ολόκληρη πατρίδα. Όλοι ήταν διπρόσωποι και χρηματοσυλλέκτες όχι. Δεν ήταν ο Αλίμπαμπα και οι 40 κλέφτες. Δεν ήταν ο Αλίμπαμπα και οι 40 κλέφτες. Δεν ήταν ο Αλίμπαμπα και οι 40 κλέφτες. Ήταν περισσότεροι δίθεν ευεργέτες. Τα χαδιοικούσανε, το έπαιζαν ηγέτες. Δεν είχαν φιλότιμο μα ούτε και ήθος. Το μόνο που τους ένοιαζε ήτανε η ψήφος. Έπρεπε να νοιάζονται για την κοινωνία, για το καλό της χώρας τους και την οικονομία. Αντίθετα τους τύφλωσε η δόξα και το χρήμα. Προδώσανε τον όρκο τους και είναι τόσο κρίμα. Ανθρώπους τόσο απλιστούς δεν ήξερα, δεν είδα. Πληγώσανε, προδώσανε μια ολόκληρη πατρίδα. Σας είπα στην αρχή, δεν ήτανε ηγέτες. Δεν ήταν ο Αλίμπαμπα και οι 40 κλέφτες. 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 Δεν ήταν 60, δεν ήτανε 200. Θα σας πω το νούμερο και μη σας αγχώσει. Δυστυχώς παιδιά ήτανε 300.